συγγραφείς της Ελσάλ μιλάνε για τα βιβλία τους. Γεια σας, είμαι η Κωνσταντίνα Μόσχου και μαζί μου σήμερα είναι η Έλενα Χουσνή για να μιλήσουμε για το νέο της βιβλίο Soul Death που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Κύφαντα. Γεια σου Έλενα, Γεια σου Κωνσταντίνα μου, χαίρομαι πολύ που θα τα πούμε. και εγώ ακόμα περισσότερο, ξέρεις πόσο σ' αγαπώ. Συγχαρητήρια Το ίδιο κι καταρχήν εγώ. για... Αυτά είναι αμοιβαία. Συγχαρητήρια για τον πολύ ωραίο τίτλο στο βιβλίο σου. Είναι ακριβής και ξεκάθαρος και αυτό που θέλεις να πεις ο αναγνώστης θα το διαπιστώσει καθώς το διαβάζει το βιβλίο σου. Έγραψες λοιπόν ένα δύσκολο μυθιστόρημα, κάτι που διαβάζεται με σφιγμένη καρδιά, μια και το θέμα που πραγματεύεσαι είναι μια δυστοπία. Μια δυστοπία που δεν αφορά στο μέλλον, αλλά σε ένα ζωφερό σήμερα. Μίλησέ μας λίγο γι' αυτό, για την ιδέα σου να το γράψεις και να το φτάσεις ως το τέλος. Καταρχήν να πούμε ότι συμφωνώ πολύ με αυτό που είπες, ότι είναι μια δυστοπία που δεν είναι μελλοντολογική τελικά και το τονίζω αυτό και χαίρομαι που το είπες γιατί αρχικά και εμένα στο μυαλό μου όλη αυτή η υπόθεση με τεχνητή νοημοσύνη ήταν ίσως ένας φόβος ή ένας επικίνδυνος κόσμος του μέλλοντος. Ξεκινώντας γράφοντας το βιβλίο και κάνοντας όμως την έρευνα και διαβάζοντας και σκεπτόμενοι για πράγματα, είδα ότι είναι τωρινό. Η ιδέα ξεκίνησε από τον πολύ απλό παράγοντα της άγνοιας. Δηλαδή, συνειδητοποιώντα, διαβάζοντα όπω όλοι μα όλε αυτέ τι ειδήσει για τεχνητή νοημοσύνη που ξεκίνησαν, όπω θυμάσαι, από τον COVID και την ανακάλυψη των εμβολίων. Εκεί είχαμε δηλαδή την πρώτη, ας πούμε, το come out, ας πούμε, την πρώτη μεγάλη εμφάνιση τεχνητή νοημοσύνη. Για ένα καλό σκοπό προφανώ. Συνειδητοποίησα ότι αγνοώ παντελώ αυτό το οποίο συμβαίνει και ότι θα ήθελα έτσι ως ερωτηματικό δικό μου να δω πού πάει, ποιοι είναι οι όροι, αν υπάρχουν όροι, αν υπάρχουν κίνδυνοι εκτός από ευκαιρίες που είναι προφανείς, δηλαδή τα θετικά. Και κάπως έτσι ξεκινώντας και μελετώνοντας το και διαβάζοντας και ρωτώντας, γεννήθηκε η ιδέα για το Solve Death και σε ευχαριστώ για αυτό που είπες για τον τίτλο, γιατί είχα μια ανησυχία για τη χρήση, δεν μου αρέσουν γενικότερα οι ξένοι τίτλοι, αλλά δυστυχώς υπάρχει λόγος, όπως είπες και εσύ, θα το καταλάβουν οι αναγνώστες και δυστυχώς νούμερο δύο είναι και αμετάφραστο το Solve Death, δηλαδή δεν θα μπορούσαμε να το μεταφράσουμε με κάποιο τρόπο στα ελληνικά. Δεν αποδίδεται, όχι. Όχι. Στο βιβλίο σου φαίνονται ολοκάθαρα οι επιρροές σου από το θαυμαστό καινούριο κόσμο του Huxley, το 1984 του Orwell και το Stalker, την ταινία του Ταρκόφσκι. Κάθε κεφάλαιο λοιπόν ξεκινάει με αποσπάσματα από τα βιβλία, τα αντίστοιχα βιβλία του Huxley και του Orwell και ήθελα να σε ρωτήσω ποιος είναι ο συσχετισμός με την πλοκή που ακολουθεί παρακάτω σε κάθε κεφάλαιο με αυτά τα αποσπάσματα. Ναι. Καταρχήν να πω ότι δεν είναι τυχαία η επιλογή των δύο συγκεκριμένων βιβλίων. Είναι τα δύο εξόχως δυστοπικά. Φυσικά. Είναι θαυμαστό το πόσο κατά κάποιο τρόπο προβλέψανε αυτό το οποίο ζούμε αυτή τη στιγμή και επομένως η φαντασία, η οριώδης, θα έλεγα, των συγγραφέων αυτών των δύο έρχεται τώρα να επιβεβαιωθεί από την πραγματικότητα. Επομένως, μόνο σεβασμό συγγραφικά. Προσπάθησα να βρω αποσπάσματα τα οποία να συνδέονται με το κάθε κεφάλαιο. Εν πολλοίς αυτό συμβαίνει, αν όχι επακριβώς με την ίδια τη δράση στο κάθε κεφάλαιο, πάντως με την ευρύτερη θεματική με την οποία ασχολείται το κάθε κεφάλαιο και η ιστορία εν γέννη και ίσως λίγο και με μια σκέψη μπορεί να κρύβεται πίσω ένα προβληματισμό και μια αγωνία των ηρώων. Τώρα, στη αφορά τον Ταρκόφσκι, επειδή έχω μια μεγάλη τρέλα με το συγκεκριμένο συγγραφέα και επειδή θεωρώ αριστούργηματική και την ταινία του αυτή, τον Στάλκερ, και εκεί έχουμε μια δυστοπία και επίσης εκεί έχουμε και μια αναφορά στη συγκεκριμένη ταινία σχετικά με το μέχρι πού μπορείς να φτάσεις για να επιτύχεις το σκοπό σου, είτε είσαι επιστήμονας είτε είσαι άνθρωπος της τέχνης. Θεώρησα ότι είναι απολύτως συμβατά με αυτό που ήθελα να πω και όπως και η Κωνσταντίνα μου τις αναφορές μας, τις αγάπες μας, είτε αφορούν διακειμενικότητα είτε αφορούν άλλα είδη τέχνης, με κάποιο τρόπο λίγο βρίσκουμε ένα παραθυράκι να τις εντάξουμε σε αυτά που γράφουμε. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Ε, και εγώ πάντως το βρίσκω πάρα πολύ ευρηματικό αυτό, το ότι έβαλες αυτά τα αποσπάσματα, σε βάζουν κατευθείαν στην ατμόσφαιρα. Περιμένεις δηλαδή ε, αυτό το δυστοπικό που όχι έρχεται, είναι. Παρόλο λοιπόν που η ηρωίδα σου, η δημοσιογράφος Νάνση Καρβούνη, ψάχνει να βρει τον ένοχο για μία δολοφονία και μία αυτοκτονία,
το έγκλημα που επιτελείται είναι μεγαλύτερου βεληνικούς. Υπάρχει δηλαδή υπαρξιακή αγωνία, κατάργηση των προσωπικών δεδομένων, εκμετάλλευση πληροφορίας, χειραγώγηση, ιατρικές παρεμβάσεις για τη δημιουργία ενός υπερανθρώπου και άλλα τέτοια δυσάρεστα. Ε, Μήπως τελικά αυτός ο αγώνας είναι άνισος ανάμεσα στον άνθρωπο και στις μηχανές? Μπορεί να υπάρξει happy end? Δεν ξέρω αν θα τον προσδιορίζει ακριβώς ως άνισο, γιατί η τεχνολογία και η χρήση της, όπως και η επιστήμη και τα επιτεύγματά της, υπήρξαν διαχρονικά στην ιστορία του ανθρώπου θύλακες πρόοδου. Με τον ίδιο τρόπο επίσης χρησιμοποιηθήκαν και για καταστροφικούς λόγους. Δηλαδή, είτε μιλάμε για την ατομική βόμβα και τη δυνατότητα, ας πούμε, και τότε είχαμε μια σπουδαία επιστημονική ανακάλυψη που χρησιμοποιήθηκε για λάθος λόγους. Και στη βιομηχανική επανάσταση είχαμε μια τεράστια πρόοδο, στην οποία είχαμε και αντιδράσεις, αναφέρονται αυτά και λίγο στο βιβλίο. Είναι μία, μία σχέση η οποία μπορεί να αποβεί επωφελής εφόσον προσδιορίζονται τα όρια. Και η αλήθεια είναι ότι με την τεχνητή νοημοσύνη αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί εδώ έχουμε για πρώτη φορά μια επανάσταση σε επίπεδο επιστήμης, στην οποία ο άνθρωπος, ο δημιουργός της δηλαδή, μοιάζει ότι θα εξελιχθεί σε κάποιον που είναι ανίκανος να την ελέγξει. Ότι παράγει δηλαδή κάτι το οποίο τον ξεπερνά την ίδια στιγμή που το παράγει. Παράγει μηχανές που τους μαθαίνει πώς να σκέφτονται. Αυτό είναι πρωτοφανές, είναι φοβιστικό, μπορεί να αποδειχτεί και λαμπρό, αν η χρήση της γίνει με αυτό. Και μετά, με αφορμή όλα αυτά, μπαίνουν όλες αυτές οι θεματικές, τις οποίες ανέφερες και πολύ σωστά, ότι όλοι εμείς είμαστε μικρά γρανάζια σε αυτό το οποίο συμβαίνει, αλλά δεν συνειδητοποιούμε πόσο εκχωρούμε ένα τεράστιο κομμάτι από τη ζωή μας, ελαφρά την καρδία, και πόσο το αποδεχόμαστε αυτό χωρίς να μπαίνουμε στον προβληματισμό, να δούμε, δηλαδή συχνά λέμε, ας πούμε, ότι δίνουμε τα δεδομένα μας και τι τρέχει, μας βλέπουν από παντού και μας ξέρουν από παντού. Το ένα είναι αυτό, τρέχουν πάρα πολλά, γιατί η χρήση αυτών των δεδομένων ήδη γίνεται, δεν θα πω και κάτι που δεν το ξέρουμε, ήδη γίνεται με τρόπους που αποβαίνουν εις βάρος μας. Το ένα κομμάτι είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι δεν συνειδητοποιούμε ότι η χρήση κάποιων εφαρμογών, τις οποίες συνήθως χρησιμοποιούμε έτσι και λίγο για το χαβαλέ, για να παρουσιάσουμε μια δημόσια εικόνα η οποία είναι πιο θελκτική, πιο ελκυστική, να χτίσουμε μια ψηφιακή περσόνα, δημιουργεί τεράστια θέματα στο ποιοι είμαστε τελικά και πώς αντιλαμβανόμαστε τον εαυτό μας. Δηλαδή, αποδεχόμαστε μια ψεύτικη εικόνα την οποία δημιουργούμε μέσα από τα ψηφιακά μέσα και ενδεχομένως όχι τόσο για τη δική μας γενιά, που έχουμε ζήσει και σε έναν κόσμο χωρίς ψηφιακά μέσα. Μιλώ για τα νέα τα παιδιά, τα οποία έχουν γεννηθεί σε αυτόν τον κόσμο. Νομίζω ότι δημιουργούνται πάρα πολλά θέματα. Και στις σχέσεις, δηλαδή είναι ένα κομμάτι το οποίο πρέπει να το δούμε λίγο έτσι με άλλο μάτι. Όλα αυτά που μας λες τώρα αναφέρονται στο βιβλίο σου, όλοι αυτοί οι προβληματισμοί. Και εκτός από αυτούς τους προβληματισμούς υπάρχει και η ερευνητική δημοσιογραφία, ένα από τα δυνατά σημεία του βιβλίου σου. Και βλέπουμε την ηρωίδα σου, την Άνση Καρβούνη, που την έχουμε ξαναδεί και σε άλλα βιβλία, με προβληματισμό για το παρόν και το μέλλον. Και εδώ θέλω να σε ρωτήσω, άραγε ταυτίζεται αυτός ο χαρακτήρας με το δικό σου χαρακτήρα? Εάν Mm. ήσουν εσύ η ηρωίδα του βιβλίου σου, θα έπαιζε στο κεφάλι σου για το δίκαιο, όπως εκείνη? Είναι βέβαια μια κουτί ερώτηση, γιατί εγώ σε γνωρίζω καλά και ξέρω τι θα απαντήσεις, αλλά θέλω να το ακούσω. Το ιδανικό για μένα θα ήταν να πιστέψω ότι θα το έκανα. Θα το ήθελα πάρα πολύ να πιστέψω ότι ναι, θα έπαιζα το κεφάλι μου. Ε, Οπότε θα πω ότι θεωρητικά νομίζω πως ναι. Πρακτικά βέβαια οι εντοχές μας και τα κουράγια μας δοκιμάζονται στην πραγματικότητα και όχι στη θεωρία. Και όταν μπαίνει σε μια τέτοια δίνη όπως η Νάνση Καρδούνη στο βιβλίο, και όταν αντιλαμβάνεσαι ότι ανταγωνίζεσαι κάτι τεράστιο, κάτι που υπερβαίνει τις δικές σου δυνάμεις και υπερβαίνει και τις δυνάμεις όχι μόνο ενός ανθρώπου, αλλά ενός ολόκληρου κόσμου, τότε καταλαβαίνεις ότι είναι πολύ μεγάλο. Και με βεβαιότητα δεν νομίζω ότι κανείς θα μπορούσε να απαντήσει ότι θα είχε τα κότσια. Δηλαδή, βλέπεις ότι και στο βιβλίο, στο οποίο να πούμε ότι μέσω των ηρώων, γιατί όπως είπες, η δολοφονία και η αυτοκτονία είναι ουσιαστικά ένα πρόσχημα αστυνομικής πλοκής για να χτιστεί όλο το υπόλοιπο. Και η ίδια η Νάνση περνά αυτή την αγωνία, δεν είναι πάντα δυνατή. Έχει τις στιγμές που τρομοκρατείται, έχει τις στιγμές που λέει ότι γιατί να μπλέξω σε όλο αυτό, δηλαδή εγώ θα σώσω τον κόσμο. Ε, Τώρα, όταν υπάρχουν κοινά με μένα και την Νάνση Καρβούνη, αυτή είναι μια ερώτηση που μου έχει γίνει πολλές φορές και για τα παλιότερα βιβλία. Και εγώ νομίζω ότι κουβαλάμε κομματιά στους ήρωές μας, δεν ταυτίζουμε απόλυτα μαζί της.
Θα έλεγα ότι ταυτίζομαι απόλυτα στο ότι είναι καφεϊνομανής, οπωσδήποτε δηλαδή, όπως και εγώ. Είναι εργασιομανής, οπότε και εκεί θα εντοπίσω ένα δικό μου κομμάτι, γιατί νομίζω αυτό το έχω. Στις αντιδράσεις και σε όλα τα υπόλοιπά της, ναι, υπάρχουν στοιχεία στα οποία θα μπορούσα να δω τον εαυτό μου, υπάρχουν και στοιχεία όμως που απέχουν από μένα. Αλλά ξέρεις, πάντα αυτά, με τους όρους που βλέπουμε τον εαυτό μας και πάντα η εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας είναι και λίγο ψευδής. Δεν είμαστε και σίγουροι. Δηλαδή, λέμε είμαι έτσι, έτσι και έτσι, και μπορεί να είμαστε στα μάτια των άλλων άλλη περσόνα τελείως. Συμβαίνει αυτό. Εγώ πάντως πιστεύω ότι ταυτίζεσαι σε αρκετά με την ηρωίδα σου και ήθελα να μάθω εάν θα τη χρησιμοποιήσεις και σε επόμενα βιβλία. Δηλαδή, ποια είναι τα μελλοντικά σου σχέδια τώρα, ποιο είναι το επόμενο θέμα σου, το οποίο δουλεύεις αυτή τη στιγμή ή το έχεις τελειώσει. Δεν το έχω τελειώσει, μακάρι να το έχω τελειώσει, θα ήμουν πάρα πολύ ευτυχή. Η Νάνση Καρβούνη επανήλθε μετά έτσι από μια διακοπή 3 βιβλίων και ήθελα να την επαναφέρω γιατί ήταν στα 3 πρώτα μου βιβλία και την αγάπησα και έζησα πολύ καιρό. Ξέρεις τώρα πώς ζούμε με τους ήρωές μας. Και εμείς Επίσης, επίσης. ναι, επίσης γίνονται φίλοι μας. Επίσης θεώρησα ότι στο συγκεκριμένο βιβλίο θα με βοηθούσε το να τοποθετήσω μια δημοσιογράφο, δηλαδή έναν άνθρωπο ο οποίος πρώτα απ' όλα ανήκει σε ένα χώρο που έχει πληγεί ήδη από την τεχνητή νοημοσύνη. Επομένω, θα ήταν αληθοφανή η αγωνία τη. Δηλαδή, συμβαίνει αυτό στο δημοσιογραφικό κόσμο με τι απολύσει, με όλα αυτά. Τώρα, σε ό,τι αφορά τα επόμενα σχέδια, αυτή τη στιγμή δουλεύω κάτι το οποίο δεν ξέρω αν θα βγει αστυνομικό ή κάτι άλλο. Δηλαδή, γιατί εγώ δεν το κάνω αυτό, δηλαδή δεν αποφασίζω από το προτέρων, αφήνω την ίδια την ιστορία να με πάει. Ε, είναι ένα θέμα το οποίο είναι έτσι λίγο περίεργο. Δεν θέλω να πω πολλά γιατί δεν ξέρω αν θα καταλήξει κάπου τελικά αυτό. Θέλω να πω μόνο ότι είναι εποχή που το δουλεύω πολύ γιατί ενώ δεν αγαπώ καθόλου το χειμώνα που νυχτώνει νωρίς και μισώ τον Νοέμβριο από μικρή, βρήκα έναν τρόπο να συμφιλιώνομαι μαζί του γράφοντας πολύ. Επομένως τώρα θα έλεγα ότι είναι κάπου στη μέση και αν μπορώ να δώσω ένα στοιχείο, έχει να κάνει στην ουσία με το θάνατο και πώς συμβιβαζόμαστε ή όχι μαζί του με αυτή την ιδέα. Είναι τα αιώνια θέματα αυτά που μας απασχολούν. Ε, Έλενα, είχαμε μια πολύ ωραία συζήτηση σήμερα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εάν θέλεις να συμπληρώσεις κάτι για το βιβλίο σου, πολύ ευχαρίστως να σε ακούσουμε. Νομίζω τα είπαμε τόσο όσο έπρεπε. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την ωραία κουβέντα μας και εύχομαι να τα λέμε και από κοντά, Κωνσταντίνα μου. Ευχαριστώ και πάλι. Και κάπου εδώ, αγαπητοί φίλοι και φίλες, φτάσαμε στο τέλος σε ένα ακόμα podcast Σερσάλ με φιλοξενούμενη συγγραφέα αυτή τη φορά την Έλενα Χουσνή. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ και ραντεβού σε επόμενη εκπομπή μας. Ακούσατε ένα podcast της Ελσάλ.